Βαγγέλης πολύ πλάκα. Έλα, κάνε μάμα, αγόρι μου. Δεν μ' άσχεσαι τώρα. Η τελευταία που γέλεσαι τώρα. Όπα, πάρω να πω κι άλλο. Πάμε να πω εγώ. Πώς κι άλλο ρε μαλάκα. Πάμε ρε μαλάκα, πεινάω. Κάνεις το ένα κλέψει το βίντεο στο πιάτο. Δεν πάρει άλλο πια, να πάρει το ίδιο. Δεν το αρέσει να το έχει. Το ξέρω τα άλλα. Υπάρχει αυτό. Ρε τελείωνε ρε μαλάκα. Τι ώρα είναι. Να μην εννοώ δηλαδή και νομίζω εδώ, τώρα πω να το πάμε. Εκείνο που βλέπετε εδώ πέρα στη Βιχάλα είναι 0,84 χιλιοστά. Θα θέλω να το κάνει 0,85, αλλά εδώ με επιτρέψει το πάψη του ρενιού. Ξέρετε το γαμπόν. Πού είναι το υπόλοιπο, ρε. Το έχω μετά, μαλάκα.